Απομακρύνει ο Μπατζέλης, πρώτη κεφαλιά από τον Μέτα, ο Σαούλ, ο οποίος μπαίνει στην περιοχή για να δούμε τον Σαούλ, ο οποίος θα πλασάρει και πάει στα νύχια. Το 3-2 για την ομάδα της Σκοπής στο 91. Αρκετοί ποδοσφαιριστές, κάποιο στο όριο του offside. Να η επέμβαση λοιπόν και από κοντά έχουμε τον γκολ με τον Κάμερον για την ομάδα της Επισκοπής που ανοίγει λοιπόν. Θέλει να βγει γρήγορα ο Σουρνάκης. Κακή απομάκρυνση του Μπελέση. Να τώρα Κάμεραν που πλασάρει. Μεγάλη απόκριση από τον Ανδριόλα και 1-1. 1-1. Ο Κάμερον διεκδικεί με τον Ποτουρίδη. Είναι πιο γρήγορος επιθετικός Επισκοπής. Κάνει και την καλή σέντρα στο δεύτερο δοκάρι εκεί που πηδάει ο Δωματάς. Παίρνει τη κεφαλιά από το Ξυγκόρο. Δεν έχω ξαναλλάξει. Δηλαδή ο Λίμα παίζει ως δεξί εξτρέμ και ο Δωματάς ως αριστερό. Ωραία ενέργεια εδώ από τον Κάμερον, ο οποίος κουβαλάει, σουτάρει πάνω στα πόδια του Ποτουρίδη. Μεριέμογλου, θα αφήσει τον Σαούλ, να δούμε τον Σαούλ ο οποίος λύσεται. Ποια θα είναι η προσπάθεια, θα κάνει το κύριο με μπάλα, περνάει από όλους. Θα σε κερδίσει, θα κάνει πάσα στον Κάμερον. Τρέχει να μαρκάρει και τον Έλλης, μπαίνει ο Κάμερον στην περιοχή. Παραλίγο εκεί να σκοράρει, ο Μεσίνης θα σουτάρει. Ούτως ή άλλως τώρα έχουν υπεραπλουστευτεί. Φαίνεται ότι έχει ανοίξει διάπλατα ο δρόμος για μία ακόμα νίκη της Επισκοπής. Για τον Κάμερον, πολύ ωραία αυτή η προσπάθεια από τον Κάμερον, το οποίο θα τελειώσει μόνος του. Τελικά θα κερδίσει το κεφαλάς τώρα. Για να δούμε τον Σαούλ, ο οποίος απέφυγε το μαρκάρισμα, θα κάνει ένα γέμισμα. Η μπάλα περνάει από όλους για να δούμε τον Καναγκάκια. Ούτε καλά κλεισμένος εκείνος, η μπάλα θα φτάσει στον Βοριά, σε ένα χώρο μάλλον που εκεί κέρδισε ο Κάμερον, ο οποίος ξεκινάει μια ατομική προσπάθεια. Έχει δυνάμεις ο Κάμερον, ο οποίος θα κάνει και την σέντρα προς τον Δωματά. Η μπάλα τελικά θα καταφέρει. Με τη δική του αξία. Για να δούμε τώρα τον Κάμερον, ο οποίος είναι μέσα στην περιοχή. Κρατάει την μπάλα. Προσπαθεί να βρει ένα στήριγμα. Θα μπει με τελικά μέσα στην περιοχή, θα κάνει την προσπίση. Κεφαλιά και παραλίγο στα δίχτυα. Πολύ μεγάλη φάση αυτή. Τόσο δυνάμεις έχουν. Λάθος εκεί τώρα ο Σαούλ κερδίζει. Για να δούμε τον Κάμερον Σαούλ. Θα κάνει την πάσα. Δεν υπάρχει offside. Για να δούμε το Μέτα. Ο οποίος περνάει και θα καταλήξει την μπάλα κόρνερ. Συνεχόμενοι, δείχνοντας αρκετά ανωδική πορεία. Και σίγουρα βέβαια τα πράγματα αλλάζουν όσον αφορά τις βάσιμες πλέον ελπίδες για την παραγωγή. Για να δούμε όμως την σέντρα σου. Προσπαθεί να κατεβάσει ο Κάμερον, έχει πάνω του τον Παυλάκη. Ανοίγει ο Κάμερον, κρατάει όμως την μπάλα. Χάιδος. Ωραία, βρήκε τον. Με την υπερένταση έδιωξε ο Ψαράς. Για να δούμε τον Κάμερον, θα κάνει ένα σουτ, την μπάλα καταλήξει out. Από εκεί και πέρα ιδιαίτερα η ομάδα της Επισκοπής. Να δούμε λίγο την μπάλα εδώ, ανοίγει. Στο πλάγιο με το Σιμεωνίδη να κάνει ένα γέμισμα. Ο Σαούλ θα κάνει το σουτ, την μπάλα καταλήξει λίγο out. Στο 5ο λεπτό αυτή η φάση